Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Εγώ αυτή την εβδομάδα ήθελα να κάνουμε ένα τελείως διαφορετικό βίντεο, αλλά επειδή ήμουν άρρωστη και αυτό το βίντεο γυρίζει τελευταία στιγμή, δεν θα κάνουμε αυτό που είχα προγραμματίσει, κυρίως γιατί δεν αντέχω να καθαρίσω όλο το σπίτι ξανά. Οπότε σήμερα θα δούμε λίγο ένα από τα φυτά της συλλογής και συγκεκριμένα το Adenium ubesum, το οποίο είναι ένα από τα αγαπημένα μου φυτά και πάμε να το αναλύσουμε. Τα αδένια κατάγονται από την Ήπειρο της Αφρικής αλλά και από την Αραβική Χερσόνησο και ανήκουν στην οικογένεια Apocynaceae. Γενικά υπάρχουν διαφορετικά είδη, αλλά έχουν δημιουργηθεί και διαφορετικές ποικιλίες και υβρίδια, με αποτέλεσμα να έχουμε μια τεράστια ποικιλία διαφορετικών χρωμάτων στα άνθη. Θα σας βάλω κάποιες φωτογραφίες να δείτε, κάποια είναι πάρα πολύ όμορφα. Το Adenium ubesum συγκεκριμένα σημαίνει το αδένιο το εύσαρκον, δηλαδή αυτό που έχει πολύ σάρκα, το σαρκώδες, λόγω της εμφάνισής του. Και για εμάς εδώ στην Ελλάδα είναι ένα φυτό καθαρά εσωτερικού χώρου, έτσι κι αλλιώς δεν πιστεύω ότι μπορεί να αντέξει σε εξωτερικό χώρο όλο το χρόνο στη χώρα μας. Σίγουρα το χειμώνα θα πρέπει να έρθει μέσα. Μπορείτε να το μεγαλώσετε κανονικά, αλλά και ως bonsai. Όπου βλέπετε στην δική μου την περίπτωση το φυτό έχει πάρει το δρόμο προς τον ουρανό. Πρέπει να το κόψω? Ναι. Θα το κόψω? Όχι. Τα αδένια είναι άκρως τοξικά φυτά και δεν πρέπει ποτέ να αφήνετε γενικά παιδιά και κατοικίδια μαζί τους χωρίς να τα επιβλέπετε. Βλέπετε ο χυμός του αδένιου που βρίσκεται στο εσωτερικό είναι τοξικός και συγκεκριμένα περιέχει καρδιακές γλυκοσίδες. Για να σας εξηγήσω λίγο πολύ χονδρικά τι είναι οι καρδιακές γλυκοσίδες, είναι διάφορες ουσίες οι οποίες αυτή τη στιγμή τις χρησιμοποιούμε στη φαρμακοβιομηχανία ως φάρμακο σε ανθρώπους που έχουν καρδιακή ανεπάρκεια. Αυτό που κάνουν είναι ότι βοηθούν την καρδιά σε μικρές φυσικά ποσότητες και γενικά η φαρμακοβιομηχανία αυτή τη στιγμή κάνει πάρα πολλά πειράματα και πάρα πολλές έρευνες σχετικά με τις συγκεκριμένες ουσίες και μέχρι αυτή τη στιγμή το φυτό το οποίο προσφέρει στους ανθρώπους που είναι άρρωστοι τις καρδιακές γλυκοσίδες είναι το Digitalis purpurea. Θα σας βάλω φωτογραφία να το δείτε. Είναι ένα επίσης άκρος τοξικό φυτό. Δεν έχει καμία σχέση με το αδένιο, αλλά από εκεί προς το παρόν παίρνουμε αυτές τις ουσίες. Είναι λοιπόν ένα άκρος τοξικό επίσης φυτό, όπου κάποιοι άνθρωποι έχουν αλλεργική αντίδραση μόνο ακόμα και στην αφή ή ακόμα και σε μια ελαφριά εισπνοή γύρις. Και για να σας το πάω ακόμα παραπέρα, υπάρχουν ηθαγενείς φυλές στην Αφρική, οι οποίες ακόμα και σήμερα εμβαπτίζουν τα βέλη τους στον χυμό των αδένιων για να κυνηγήσουν τα θύραματά τους. Πρακτικά αυτό που συμβαίνει είναι ότι άμα το θύραμα δεν πεθάνει από το χτύπημα του βέλους, μετά από λίγο χρονικό διάστημα κυριολεκτικά θα πάθει καρδιακή ανακοπή. Οπότε πολύ προσοχή. Δεν σας λέω να τα πετάξετε ή να τα καταστρέψετε, είναι πάρα πολύ όμορφα φυτά, απλά θα προσέχετε να είναι ίσως λίγο πιο ψηλά, να μην τα φτάνουν τα παιδιά και να μην τα πειράζουν κατοικίδια. Αν έχετε κατοικίδιο το οποίο είναι ιδιαίτερα περίεργο, σας προτείνω ίσως να μην το πάρετε, να μην το βάλετε στη συλλογή σας ή κάπως να το έχετε προστατευμένο κάπου που το ζώο να μην μπορεί να το φτάσει. Και τώρα να σας πω για το δικό μου το αδένιο. Το συγκεκριμένο φυτό το πήραμε πριν από 1,5 χρόνο, όταν ήταν ακόμα πάρα πολύ μικρούλι και ήταν και πολύ γλυκούλι. Από τότε έχει μεγαλώσει πολύ και έχει περάσει μια επίθεση από θρύπες, μια τρομερή επίθεση από ένα τζιτζικάκι και μετά από τους απογόνους του και επίσης ένα μάλλον κατά λάθος υπερβολικό πότισμα όπου έκανα μεταφύτευση εν τέλει χωρίς να τη δείτε εσείς, γιατί ήταν κάτι που έπρεπε να γίνει πάρα πολύ άμεσα. Οι θρύπες δεν ήταν πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα, κάνανε ελάχιστη ζημιά και κατάφερα και τους εξολόθρεψα. Το πρόβλημα ήταν βασικά το τζιτζικάκι, το οποίο άργησα να το εντοπίσω και κατέστρεψε στην αρχή τα επάνω-πάνω φύλλα που ήταν πολύ νεαρά
Και μετά, ενώ σκότωσα το τζιτζικάκι, μετά από 2 μέρες νομίζω συνειδητοποίησα ότι το τζιτζικάκι είχε ήδη προλάβει και είχε αφήσει απογόνους, οπότε μετά σκότωνα και τους απογόνους του επάνω από το φυτό, όπου ευτυχώς δεν πήγανε στα άλλα φυτά. Ένα επίσης άλλο μεγάλο πρόβλημα με το τζιτζικάκι ήταν ότι όλο το φυτό και η γλάστρα γέμισαν κακάκια. Ήταν μια υπέροχη περιπέτεια. Και τέλος, με το υπερβολικό πότισμα, δεν θυμάμαι τι ακριβώς έγινε, μάλλον το παραπότισα χωρίς να το καταλάβω και άρχισα να αισθάνομαι ότι το φυτό δεν ήταν πάρα πολύ καλά, οπότε πολύ γρήγορα εκείνη την ημέρα έβγαλα το χώμα και το έβαλα σε πον και αυτός είναι ο λόγος που δεν υπάρχει βίντεο με την μεταφύτευσή του, γιατί το έκανα πάρα πολύ γρήγορα χωρίς να τραβήξω βίντεο. Παρ' όλα αυτά το φυτό μεγαλώνει, τα πάει καλά. Εμένα αυτή η όψη μου αρέσει, αν και δεν είναι ιδανική, δηλαδή το φυτό κανονικά δεν θα έπρεπε να είναι έτσι. Κανονικά θα έπρεπε να έχει ήδη κοπεί και να έχει φουντώσει από κάτω. Αλλά θέλω πολύ να δω μέχρι που θα φτάσει, αν και φαντάζομαι ότι κάποια στιγμή θα αναγκαστώ να το κόψω. Όσον αφορά την φροντίδα του, το αδένιο να ξέρετε ότι αντέχει το πλήρες φως. Μπορεί να είναι και κανονικά κάτω από τον ήλιο, επειδή κατάγεται κιόλας από περιοχές με πάρα πολύ φως. Οπότε δεν θα πάθει κάτι με τον ήλιο. Το θέμα είναι το χώμα και το πότισμα. Θέλει γενικά ελαφρά χώματα και πιστεύω ότι το πόν είναι μια πάρα πολύ καλή λύση και θέλει και αραιά ποτίσματα, έτσι ώστε να μην έχουμε σάπισμα. Το καλοκαίρι θα τα έχετε λίγο πιο συχνά και μπορείτε μία φορά στο τόσο, ίσως μία φορά το μήνα, να ρίχνετε και ελάχιστο λίπασμα ίσα-ίσα. Το χειμώνα καλό θα ήταν να μην ποτίζουμε καθόλου, το φυτό παραμένει στα φυσιολογικά του και δεν έχει ιδιαίτερη ανάπτυξη. Τώρα, κανονικά όπως σας είπα πριν, το φυτό πρέπει να κοπεί. Υποτίθεται ότι κόβεται κάποια στιγμή έτσι ώστε να φουντώσει από κάτω και να διακλαδιστεί, έτσι ώστε να γίνει ένας θάμνος, γιατί πρακτικά μιλάμε για ένα θάμνο. Εγώ δεν το έχω κάνει. Ξέρω ότι είναι λίγο παράξενη η όψη, αλλά εμένα μου αρέσει έτσι όπως έχει αναπτυχθεί. Εδώ κάτω έχει προσπαθήσει να πετάξει και κάτι από χαμηλά, από το πλάι, αλλά όλη η ενέργεια πηγαίνει επάνω. Οπότε ναι, κανονικά θα πρέπει να το κόψω, αλλά αυτή τη στιγμή δεν θέλω να το κάνω. Μου αρέσει έτσι όπως είναι, ίσως του χρόνου, ανάλογα πώς θα αναπτυχθεί του χρόνου. Οπότε, αυτά που σας είπα στην αρχή, να προσέχουμε λίγο σχετικά με τα παιδιά και τα κατοικίδια, γιατί εντάξει, όσο να έχει, είναι λίγο απρόβλεπτα και τα παιδιά και τα κατοικίδια. Παρ' όλα αυτά όμως είναι ένα όμορφο φυτό, μπορείτε να το έχετε στο σπίτι, είναι σίγουρα πολύ οικονομικό και μπορείτε να το βρείτε σε πάρα πολλά καταστήματα στην Ελλάδα και να το αγοράσετε. Από όσο ξέρω υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι έχουν και διαφορετικές ποικιλίες και υβρίδια και έτσι κάνουν μικρές συλλογές και έχουν διαφορετικά χρώματα στα άνθη. Προσωπικά δεν ενδιαφέρομαι τόσο πολύ, αλλά ένα μου είναι υπεραρκετό. Αυτά λοιπόν για σήμερα, δεν ήταν ένα τελείως προγραμματισμένο βίντεο, παρόλα αυτά όμως ήταν να γίνει κάποια στιγμή. Οπότε για το τέλος να σας θυμίσω να μην ξεχάσετε να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!